Περνάς στη βίλα από όλους μας. Τώρα τι παίρνεις. Τρίξει, μας έχει φωτογραφίσει τόσες φορές που το συγκυμπάμπι. Ναι, δεν έχει νερό, έφερα λίγο όπως θα έχει. Δεν το γέμισε. Κάτσετε καθιστή κάτω, η Νικούλα, το μπαμπάκι κοντά. Έλα το εδώ, ξέρω. Το παιδί της Νίκης θα φαίνεσαι. Δεν βλέπεις με τι σε πέρασε για κουτσούνα. Να με κρύφτηκε. Για κούκλες σε πέρασε την Νικούκα. Νικούλα, κάτσε από εδώ Γεράσιμέ μου, στην άλλη καρέκλα. Λίγο. Έλα, τώρα άφησε μου. Τι θες να πάω να φτιαστείς πρώτα. Γεια, είσαι χτένιστη ρε Μαριά. Έλα ρε παιδάκι, μας πέθανε. Σε πειράζει σαν είναι παιδί μου. Όλο το ρυθμίζει, το ρυθμίζει. Ποιο βγάζει. Το βγάζει τώρα έτσι όπως είναι, μάλλον. Όχι μαγαμνώσε. Θα πάει να μας δείχνει στο ζουλούκι κάτω να λέει. Περάσουμε. Πάει να μας δείχνει στο ζουλούκι κάτω. Και θα λέει να λέει εδώ πέρα. Για ρώτησέ τον τον Τζικλή, τον έχει πάρει μέσα. Όχι. Τον Τζικλή τον έχει, ρώτησέ τον. Τον έχεις πάρει. Ποιον ρε Ματή. Τσικλί. Το ξέρεις το τσικλί. Ποιος είναι ο Τσικλής. Είναι παρέα με το κογκάρι και το... Γιώργη. Περπατάτε. Έλα, ελάτε, σιγά σιγά. Τζέρι, κοίταζε εδώ. Αν δεν πειράζει, ας περπατάτε, εγώ θα σας παίρνω. Μην στέκετε προσοχή, ελάτε σιγά σιγά. Έλα βρε Τζέρο μου και της προσοχής ο στρατηγός. Έλα. Ελάτε. Δεν ξέρω πώς πάει ο Πιτσιπάς. Βγάλε ένα λόγο, καπτάνι. Έλα ρε Χριστιανέ μου, μας έχεις 100 κάδρα. 100 κάδρα μας έχεις βάλει. 100 κάδρα. Σε μεγέθυνση μας έχεις βάλει. Κουνιέσαι. Όχι, πρέπει να κάτσει. Πες του μπαμπά σου να μην κουνιέται, Γεράσιμέ μου. Κάτσε ήσυχος, πες να σε βγάλει, γιατί με την καράφλα μου καίει. Να μας τρώσει εδώ. Γεράσιμε. Γεράσιμε έχει ένα κεφάλι σαν αμμόνι, σαν τη μηχανή του είναι. Γέλα μωρέ. Τράβα λίγο. Με μέσα από το πλακάκι θα σου τώρα. Γι' αυτό βλέπω εκεί το ναι, τα βάλε να τους κορνίζεις. Να πάμε μια στιγμή ώρα. Πάμε.
άντε παιδί μου στο σπίτι μας. Άντε, άντε. Έλα. Πάρε μας τέλος πάντων να δούμε.